Ο γιος μου τότε ήταν 2,5 χρονών. Η γυναίκα μου έμαθε για τη σύλληψή μου από την Deutsche Welle, η οποία είχε πολύ καλή πληροφόρηση για τα συμφέροντα στην Ελλάδα και για τη Χούντα. Με συλλάβανε στις 9 το πρωί, στις 9 και 4 η γυναίκα μου το άκουσε από την Deutsche Welle. Εκτός της αποστέρησης του βαθμού που έγινε, μας πήραν και τα βιβλιάρια υγείας, δηλαδή δεν είχες καμία εξασφάλιση πλέον. Θα μου πεις αν πήρα το ρίσκο. Ναι, νομίζω ότι το πήρα και πιστεύω ότι και η γυναίκα μου ήταν περήφανη για μένα. Τι σας έκανε να πιστέψετε ότι μπορείτε να αντιδράσετε ενάντια σε αυτής της κυβέρνησης? Γενικά το ναυτικό είναι ένα δημοκρατικό σώμα με την ευρεία έννοια της λέξης. Γιατί η δομή του, δηλαδή όταν είσαι στο πλοίο, ο κυβερνήτης με τον ναύτη κινδυνεύει το ίδιο. Δεν έχει ας πούμε κάπου να κρυφτείς. Επομένως δημιουργούνται άλλες σχέσεις διοίκησης. Δεν είναι όπως στο στρατό που άλλος είναι μπροστά, άλλος είναι πίσω, ο στρατικός δεν φαίνεται. Και ναύαρχος να είσαι, στο πλοίο κινδυνεύεις το ίδιο με τον ναύτη. Έχει δημιουργηθεί μια παράδοση λοιπόν στο ναυτικό να είναι πιο ελεύθερο πνεύμα με την γενική έννοια. Δηλαδή, άμα πάρεις ένα ψαρά και ένα γεωργό, ο γεωργός είναι πιο μονότονος στην αντίληψη. Ο ψαράς βλέπει τη θάλασσα, είναι διαφορετικός κάθε φορά. Έρχεται σε επαφή με κόσμο. Ανοίγουν οι ορίζοντες. Επομένως, όταν καταργήθηκε η δημοκρατία με το πραξικόπημα της 21ης Απριλίου, το ναυτικό αντέδρασε αμέσως. Αλλά τότε τα πλοία δεν είχαν δυνατότητα να ετοιμαστούν γρήγορα. Δηλαδή, ο αρχηγός του ΓΕΝ, ο ναύαρχος ο Εγκορφόπουλος, έδωσε εντολή να αποπλέψει ο στόλος για να απαιτήσει, ας πούμε, την νομιμότητα. Αλλά για να βάλεις τότε μπροστά ένα πλοίο, ήθελες 4 ώρες να ανάψουν οι λέβητες. Δεν ήταν γρήγορο. Εν τω μεταξύ, επειδή ο βασιλιάς απειλήθηκε και όρκισε την κυβέρνηση κόλλια, όπως λέμε, στην ουσία επικράτησε η δικτακτορία χωρίς αντίσταση, βασική αντίσταση. Και τότε η Χούντα μετά από 2 εβδομάδες έκανε έκτακτες κρίσεις και έδιωξε όλη την ηγεσία του ναυτικού. Δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν βγάλει όλο τον πόλεμο, γιατί στον πόλεμο το ναυτικό έφυγε οργανωμένο και πήγε στην Αλεξάνδρεια και συνέχισε τον πόλεμο και στους ωκεανούς και στη Μεσόγειο. Αυτή λοιπόν που ήταν η φυσική ηγεσία του ναυτικού έφυγε, αποστρατεύτηκε με συνοπτικές διαδικασίες. Και αυτό πόνεσε το ναυτικό. Όταν λοιπόν μετά στις 13 Δεκεμβρίου έγινε το αντικίνημα του βασιλέως. Τότε απέπλεψε όλος ο στόλος για να του συμπαρασταθεί, γιατί ήταν εναντίον της Χούντας. Το συμβουλεύσαμε να έρθει στα πλοία και να πάμε στην Κρήτη που δεν είχε στρατό. Τον πείσαν όμως οι στρατηγοί ο Περάκης και ο Έσερμαν ότι ελέγχουν τη Βόρειο Ελλάδα, αλλά δεν την ελέγχαν γιατί δεν είχαν αντιληφθεί ότι με το σύνθημα «Θα κυβερνήσουμε την Ελλάδα» οι νέοι αξιωματικοί και οι λοχείες είχαν προσχωρήσει στη Χούντα και τους συνέλαβαν αμέσως. Επανέπληξε ο στόλος βέβαια υποχρεωτικά πλέον στους ναυστάθμους και αποστρατεύτηκαν όλοι οι διοικητές και οι ναύαρχοι. Επομένως αυτό δημιούργησε ένα αίσθημα αντίδρασης που λειτουργήσε αμέσως και βέβαια άρχισε να οργανωθεί συστηματικά που έγινε με το κίνημα του ναυτικού, αλλά και στο ενδιάμεσο έγιναν διάφορες κινήσεις εναντίον της Χούντας. Αυτό λοιπόν ήταν η βάση που το 1968 με 69 ξεκίνησε μια προσπάθεια από τους αντιπλοιάρχους με στοχευμένες μοιήσεις να μπαίνουν άνθρωποι σε στοχευμένες θέσεις. Και έτσι ας πούμε το 1972 οι κυβερνήτες, οι ύπαρχοι και οι πρώτοι μηχανικοί των αντιτορπιλικών ήταν μοιημένοι στο κίνημα του ναυτικού. Και βέβαια είχαν μοιηθεί και υποβρύχια, πληρώματα των υποβρυχιών και έτσι ας πούμε οργανώθηκε η βάση για το κίνημα του ναυτικού που έγινε το 1973 το Μάιο. Ο δικός σας ρόλος πάνω στο πλοίο ποιος ήταν? Τότε ήμουν ύπαρχος στο Σφενδόνι με κυβερνήτη τον αντιπλοίαρχο Μάλιαρη και πρώτο μηχανικό το Ρούλη το Σαζετάκη, συμμαθητή μου, ο οποίος είναι μακαρίτης τώρα, και ο κυβερνήτης μου ο Μάλιαρης είναι μακαρίτες. Είχαμε οργανώσει εκείνο το βράδυ, είχα κάνει ένα σήμα στο στόλο και είχαμε πάρει άδεια να έχουμε αναμένους λέβητες και είχα κρατήσει όλο το πλήρωμα μέσα για δίθεν επιθεώρηση κυβερνήτου και ήμασταν έτοιμοι για απόπλου. Οι κυβερνήτες τότε, επειδή προδόθηκε το κίνημα και τους συνέλαβαν, σκέφτηκαν ότι θα πληρώσουν αυτοί μόνο και όλοι οι άλλοι θα διασωθούν.
Ενώ δεν ήταν έτσι, μας συνέλαβαν όλους. Δηλαδή όσοι ήμασταν μοιημένοι στο κίνημα, συνελήφθημε αμέσως από τη Χούντα. Και περάσαμε όπως και από εδώ, από τις ανακρίσεις, στις ΕΣΑ, απομόνωση και τα λοιπά, όλη την ιστορία αυτή. Οι ανακρίσεις αυτές που αναφέρατε, φυσικά δεν ήταν μόνο λεκτικές, υπήρχε και σωματική βία από ό,τι μαθαίνουμε. Υπήρχαν οι εξής κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία ήταν απομόνωση. Δηλαδή ήσουν σε ένα κελί, μόνος σου, χωρίς ρολόι βέβαια και όλα αυτά τα διάφορα, με ένα φως αναμένο συνέχεια σε 24ωρη βάση, χωρίς να έχεις την αίσθηση του χρόνου και χωρίς να μπορείς να μιλάς με κάποιον άλλο, με ελεύθερη τουαλέτα μόνο πρωί και βράδυ και όλες τις άλλες ώρες κλειδωμένος, και αφού ήσουν σε απομόνωση, μετά ήταν οι ανακρίσεις που ερχόντουσαν στην ΕΣΑ εδώ δηλαδή, και βέβαια δεν υπήρχε και τόση ευγένεια, έτσι δεν είναι. Η ανάκριση δεν ήταν με τάκτα, ας πούμε, σας παρακαλούμε και τα λοιπά, έτσι. Ναι. Ήταν δύσκολη περίοδος. Το μόνο αυτό που μπορώ να πω εγώ προσωπικά είναι ότι ενώ είχα μοιήσει 7 ανθρώπους στο κίνημα, κανείς δεν συνελήφθη, γιατί κανέναν δεν κατονόμασα. Αφού δεν ήσασταν στο ναυτικό, όπως είπατε, σας πήρανε τα βιβλία αέρια υγείας, δεν μπορούσατε να μείνετε στο πολεμικό ναυτικό. Όταν έγιναν τα συμβάντα στην Κύπρο προς το τέλος της δικτατορίας, πώς νιώσατε που δεν μπορούσατε να πολεμήσετε εκεί πέρα? Δηλώσαμε να στρατευτούμε με του ναύτου. Ναι. Αυτοί που είχαμε. Και δεν μας δέχτηκαν. Όλοι δηλαδή, χωρίς να έχουμε συνεννόηση μεταξύ μας, δηλώσαμε, επειδή έγινε η επιστράτευση, δηλώσαμε να στρατευτούμε. Δεν μας δέχτηκαν. Γιατί πιστεύαν ότι εάν μπούμε στα πλοία μπορεί να παίρναμε κιόλας. Έτσι. Δεν μας δέχτηκαν και ήταν μεγάλη απογοήτευση, ειδικά για μένα, ο οποίος είχα υπηρετήσει και στην Κύπρο παλιότερα σαν κυβερνήτης και διοικητής μοίρας των Τορπιλακάτων. Αυτή η ταπείνωση που έγινε, η εθνική ταπείνωση με το Κυπριακό. Βέβαια την ταπείνωση την έσωσε η θυσία των Λοκατζίδων, σκοτώθηκαν οι μισοί. Αλλά σώσαν το αεροδρόμιο της Λευκωσίας. Η ΕΡΔΙΚ που κράτησε η ΕΡΔΙΚ ήταν η ελληνική δύναμη στην Κύπρο που κράτησε το στρατόπεδο και πέσανε μέχρι Σενός. Και οι 2 τορπιλάκατες που βουλιάξανε στην Κυρίνια. Αυτοί σώσαν την τιμή του Έλληνα. Η σχέση σας με τον κύριο Μουστακλή πώς ήταν? Ο Σπύρος ο Μουστακλής 17 χρονών μπήκε στην αντίσταση εναντίον των Γερμανών και πήρε και παράσημο. Μετά τέλειωσε σχολείο Ευελπίδων, πολέμησε τους αντάρτες μετά στον εμφύλιο και το 50 πήγε με το τάγμα το ελληνικό στην Κορέα, στον πόλεμο της Κορέας, στον τελικό εκεί στον περίφημο Λόχο 326 που νικήσαν τους Κινέζους και έγινε η εκεχηρία. Στη συνέχεια το 1963 στη μάχη της Μανσούρας πετάξαν τους Τούρκους στη θάλασσα. Τον πήραμε λοιπόν τότε σαν διοικητή του τάγματος και το φέραμε στον Μπογάζι που ήταν η βάση των Τορπιλακάτων. Εκεί το γνωρίσα, γιατί εκτός του ότι μας φύλαγε στον Μπογάζι που ήταν η βάση των Τορπιλακάτων, έγινε και η εκφόρτωση όλου του πολεμικού υλικού της Μεραρχίας Μενέλαος που στάθηκε από την Ελλάδα στην Κύπρο. Στη συνέχεια γνωριστήκαμε γιατί ήταν σε αντιστασιακές οργανώσεις στη διάρκεια της δικτατορίας. Τον είχαν συλλάβει άλλες 2 φορές, αλλά τον θέλαμε μαζί μας στο κίνημα του ναυτικού, γιατί τον προορίζαμε για φρούραρχο στη Σύρο. Και τον μίλησαμε στο κίνημα του ναυτικού μαζί με τον Λεωνίδα τον Βασιλικόπουλο, το δικό μας, και τότε τον συνέλαβαν. Εδώ στα κελιά τον βασάνισαν, του χτυπήσαν τις καροτίδες, έμεινε, από τότε δεν ξαναμίλησε, έβγαζε μόνο άναρθρες κραυγές και έμεινε παράγγετος σε όλο το κορμί, δηλαδή ήταν μόνο σε καροτσάκι. Τον βασάνισαν πάρα πολύ. Με τη γυναίκα του τη Χριστίνα ήμασταν πολύ κοντινοί και η κόρη του, ας πούμε, δεν έχει γνωρίσει τη φωνή του πατέρα της.
Γνωριζόμαστε λοιπόν από το 1964 με τον Σπύρο τον Μουστάκλη από την Κύπρο. Ήταν δίπλα μας και ήμασταν δίπλα του.